Γεια σας, είμαι ο Δημήτρης για το κανάλι μου Farmer Revolution. Στο σημερινό βίντεο θα σας παρουσιάσω ένα χορτοκοπτικό μπαταρίας της εταιρείας Ego Power Plus, το μοντέλο ST1613ET. Η εταιρεία Ego Power Plus είναι μια από τις πιο γνωστές εταιρείες παγκοσμίως όσον αφορά τα μηχανήματα και εργαλεία μπαταρίας. Αυτό που το κάνει να ξεχωρίζει είναι η πολύ καλή ποιοτική κατασκευή των μηχανημάτων, αλλά και την πολύ υψηλή τεχνολογία που διαθέτει. Έτσι λοιπόν και το σημερινό χορτοκοπτικό μηχάνημα που θα σας παρουσιάσω διαθέτει τις τεχνολογίες Power Load και Line IQ. Με την τεχνολογία Power Load μπορεί αυτόματα να τυλίγει την μεσινέζα στην κεφαλή πατώντας ένα κουμπί και με την τεχνολογία Line IQ ουσιαστικά να κρατάει στο σωστό μήκος τη μεσινέζα κατά τη διάρκεια της εργασίας χωρίς να χρειάζεται να σταματάμε ή να χτυπάμε την κεφαλή στο έδαφος. Τα μηχανήματα μπαταρίας ξεχωρίζουν κυρίως για την αθόρυβη λειτουργία τους, γι' αυτό το λόγο επιλέγονται από επαγγελματίες κήπουρους για εργασίες σε κήπους εντός πόλεως ή σε ξενοδοχειακές μονάδες. Επίσης, έχουν πάρα πολύ χαμηλό βάρος, είναι εύκολα στο χειρισμό τους και δεν χρειάζονται συντήρηση σε σύγκριση με κάποιο βενζινοκίνητο μηχάνημα. Το σημερινό χορτοκοπτικό μηχάνημα έχει ακόμα ένα πλεονέκτημα, ότι μπορεί να αναδιπλωθεί, οπότε να μειώσει το μήκος του στο μισό και το κάνει πάρα πολύ εύκολο στη μεταφορά του, ακόμα και με ένα γιοταχή αυτοκίνητο. Ένα ακόμα άλλο πλεονέκτημα που έχει είναι ότι μπορούμε να ρυθμίσουμε το μήκος του χορτοκοπτικού από 1,65 εκατοστά έως και 1,85 εκατοστά, ανάλογα την επιλογή του κάθε χειριστή. Το μοτέρ του χορτοκοπτικού μηχανήματος που χρησιμοποιεί είναι τύπου brushless, δηλαδή χωρίς ψύκτρες και έχει τάση λειτουργίας τα 56V. Επίσης διαθέτει δύο ταχύτητες, όπως στην πρώτη ταχύτητα έχουμε από 3.500 έως 4.800 στροφές το λεπτό και στη δεύτερη ταχύτητα από 4.000 έως 5.500 στροφές το λεπτό. Το πλάτος κοπής του χορτοκοπτικού είναι 40 εκατοστά και το βάρος του χωρίς την μπαταρία τοποθετημένη πάνω του είναι στα 3,5 κιλά. Η έκδοση που σας παρουσιάζω του χορτοκοπτικού μηχανήματος έρχεται στην αρχική του συσκευασία με μια μπαταρία χωρητικότητας 4 αμπερόρια και ένα φορτιστή. Όταν τοποθετήσουμε την μπαταρία των 4 αμπερορίων πάνω στο χορτοκοπτικό μας μηχάνημα, τότε το συνολικό του βάρος είναι 5 κιλά και 908 γραμμάρια. Η αυτονομία σε ένα μηχάνημα μπαταρίας είναι συνδεμένη άμεσα με την χωρητικότητα της μπαταρίας που θα χρησιμοποιήσουμε. Έτσι λοιπόν, με μια μπαταρία 2,5 αμπερόρια έχουμε μια αυτονομία 40 λεπτών, με μια μπαταρία 4 αμπερόρια 60 λεπτά αυτονομία, με μια μπαταρία 5 αμπερόρια 85 λεπτά αυτονομία και μια μπαταρία 7,5 αμπερόρια 125 λεπτά αυτονομία και μια μπαταρία 10 αμπερόρια 165 λεπτά αυτονομία. Φυσικά η αυτονομία της μπαταρίας έχει να κάνει ανάλογα και με τον τρόπο που λειτουργούμε το μηχάνημα, αλλά και το είδος του χόρτου που θα κόβουμε. Το μοτέρ βρίσκεται στο κάτω μέρος του χορτοκοπτικού μηχανήματος, οπότε η κεφαλή παίρνει απευθείας κίνηση από το μοτέρ χωρίς να υπάρχει απώλεια ισχύως. Η μεσινέζα που χρησιμοποιεί η κεφαλή είναι 2,4 χιλιοστά και είναι στριφτή. Οπότε πιστεύω ότι είμαστε έτοιμοι να περάσουμε και στο πρακτικό κομμάτι του βίντεο, ώστε να δούμε τις δυνατότητες που έχει το σημερινό χορτοκοπτικό μηχάνημα μπαταρίας. Πάμε!
Έχοντας ολοκληρώσει και το πρακτικό κομμάτι του βίντεο, τα προσωπικά μου συμπεράσματα. Ίσως κάποιοι αμφισβητούν την αποτελεσματικότητα αλλά και τη δύναμη των μηχανημάτων μπαταρίας. Σίγουρα δεν θα έχουν δοκιμάσει κάποιο μηχάνημα μπαταρίας με επαγγελματικές προδιαγραφές. Ένα τέτοιο μηχάνημα είναι και το σημερινό χορτοκοπτικό μηχάνημα που παρουσιάσα, καθώς έχει μια εξαιρετική ποιότητα κατασκευής, πάρα πολύ υψηλή, είναι πάρα πολύ δυνατό, έχει χαμηλό βάρος και πάρα πολύ εύκολο χειρισμό. Η δυνατότητα που έχει να επιλέγουμε μία από τις δύο ταχύτητες που διαθέτει το κάνει πάρα πολύ εύκολο και αποτελεσματικό στη χρήση του, καθώς ανάλογα το είδος και ύψος του χόρτου επιλέγουμε τη σωστή ταχύτητα. Η δυνατότητα που έχει να τυλίγει αυτόματα την μεσινέζα στην κεφαλή, πατώντας ένα κουμπί, το κάνει πάρα πολύ πρακτικό, και η τεχνολογία Line IQ μας κρατάει το μήκος της μεσινέζας στο σωστό μήκος, κάνοντας το μηχάνημά μας ακόμα πιο αποτελεσματικό. Το κόστος του σημερινού χορτοκοπτικού μηχανήματος παρουσίασα της εταιρείας Ego Power Plus μοντέλο ST1613 ET σε συνδυασμό με μία μπαταρία χωρητικότητας 4 αμπερόρια και ένα φορτιστή θα τα βρείτε στην τιμή των 624 ευρώ και 80 λεπτά στο γεωπονικό κατάστημα Κοντόπουλος. Οι μπαταρίες των μηχανημάτων της εταιρείας Ego Power Plus είναι κοινές σχεδόν για όλα τα μηχανήματά τους, οπότε αγοράζοντας ένα μηχάνημα μπαταρίας με φορτιστή και μπαταρία, αυτό σημαίνει ότι σε τυχόν επόμενη αγορά που θέλετε να κάνετε με κάποιο μηχάνημα μπαταρίας της ίδιας εταιρείας, δεν θα χρειαστεί να αγοράσετε μπαταρία ή φορτιστή, μειώνοντας έτσι πάρα πολύ το κόστος αγοράς του επόμενου μηχανήματος που θέλετε να αγοράσετε. Ένα ακόμα βίντεο έφτασε στο τέλος του, όπου είδαμε ένα πραγματικά εκπληκτικό χορτοκοπτικό μπαταρίας από την εταιρεία Ego Power Plus. Αυτό που το ξεχωρίζει προφανώς είναι η υψηλή τεχνολογία που διαθέτει και η αποτελεσματικότητά του στην πράξη. Σε αυτό το σημείο να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στο γεωπονικό κατάστημα Κοντόπουλος για την παραχώρηση του συγκεκριμένου χορτοκοπτικού μηχανήματος για τις ανάγκες του βίντεο. Εσείς μην ξεχνάτε, πατάτε το κουμπάκι κάτω δεξιά που λέει εγγραφή και δίπλα το καμπανάκι ώστε να ενημερώνεστε για το καινούργιο ανεβάζω. Γεια σας!